Γεια σας, είμαι η Ζώη Αυγουστή και χαίρομαι που πια περνάμε μαζί τα Σαββατοκύριακά μας. Μαζί γνωρίζουμε καλύτερα ανθρώπους που αγαπάμε και συζητάμε μαζί τους για τις άγνωστες πτυχές της ζωής τους. Μείνετε μαζί μας και σήμερα, γιατί συναντήσαμε τον παρουσιαστή του «Όμορφη μέρα κάθε μέρα», Θεόδουλο Κουλαπή, μας μίλησε για τα επαγγελματικά του σχέδια, την οικογένειά του που σε λίγο καιρό μεγαλώνει και μοιράστηκε μαζί μας την απόφασή του να υιοθετήσει το γιο της γυναίκας του. Μείνετε μαζί μας, γιατί ο κλινικός διατροφολόγος Κώστας Χαρή μας εξήγησε για τις κρυμμένες θερμίδες στα φαγητά μας, ενώ η δασκάλα και διευθύντρια του νηπιαγωγείου Καρουζέλ μας μίλησε για τη σωστή σχέση που πρέπει να έχει η νηπιαγωγός με τους γονείς των παιδιών. Μείνετε μαζί μας, γιατί όταν συναντιόμαστε, η ζωή γίνεται ντόλτσε βίτα. Κυρίες και κύριοι, γεια σας. Είμαστε εδώ σήμερα για να γνωρίσουμε μαζί έναν κύριο που ενώ μπαίνει καθημερινά στα σπίτια μας, η ζωή του έχει τόσο μεγάλο ενδιαφέρον που δεν έχει τύχει ποτέ μαζί, τουλάχιστον τηλεοπτικά, να τα συζητήσουμε όλα αυτά. Άρα σήμερα θα έχουμε πολύ υλικό να συζητήσουμε μαζί με τον Θεόδουλο Κουλαπή. Θεόδουλε μου, σε χαιρετώ. Σε ευχαριστώ που είσαι εδώ. Σε ευχαριστώ για τα λουλούδια, για το δωράκι σου. Γι' αυτό είπα πριν ότι είσαι κύριος και gentleman. Επιβάλλεται. Όταν πας σε μια τέτοια όσο καλή κυρία, πρέπει να απευθύνεσαι με τον σωστό τρόπο. Αυτό μου έχουν μάθει από το σπίτι τουλάχιστον. Σε ευχαριστώ πάρα πολύ. Εγώ ευχαριστώ για την πρόσκληση. Με τιμά. Λοιπόν, όπως είπα, ενώ μπαίνεις καθημερινά στα σπίτια μας, ξέρω πολύ λίγα πράγματα για σένα, νομίζω και ο κόσμος. Ξέρω ότι είσαι κύριος, ξέρω ότι έχεις μια πολύ όμορφη οικογένεια και θα συζητήσουμε περαιτέρω για αυτή. Ξέρω ότι αγαπάς τα καπέλα. Ναι, σωστά. Έχω μια τρέλα με αυτά, αλήθεια. Και ότι είσαι καθημερινά στο ΡΙΚ μαζί με την Ελπίδα στο Καλή Σας Μέρα Live πλέον. Στο όμορφη μέρα κάθε μέρα. Στο όμορφη μέρα κάθε μέρα. Με το ονομάσαμε το. Το μετονομάσατε για αυτές τις αλλαγές θέλω να μιλήσουμε και με αυτό θα ξεκινήσω. Γιατί εσύ ουσιαστικά ήσουν εκεί. Σαν ρεπόρτερ είχες ξεκινήσει πριν χρόνια. Είχα ξεκινήσει το 2008. Mm-hmm. Από τότε που εργαζόμουν στο ΡΙΚ, ένα χρόνο απογευματινό. Τότε ήταν το Σύμπλιν με τη Βιβιάν Κανάρη. Και στη συνέχεια τον επόμενο χρόνο, το 2009, μεταφέρθηκα στην πρωινή ζώνη όπου και έμεινα. Και από εκεί πέρασα από όλα τα απόστα που πρέπει να περάσει ένας δημοσιογράφος που είναι στην τηλεόραση. Και στο εξωτερικό ρεπορτάζ, στο ελεύθερο, και μετά στη συνέχεια όταν δημιουργήθηκε ένα πάνελ εσωτερικά στην εκπομπή μαζί με τη Γαβριέλα και τον Σταύρο του Κυπριανού, που ήταν τότε, και ύστερα μόλι τη Γαβριέλα. Και μετά στο πλάι δίπλα από άλλους καταξιωμένους συνάδελφους δημοσιογράφους, τον Λουκάτο Χάματσο, την Αγγελική Νικηφόρου, πέρυσι με την Αλεξία Καραγκάνα. Και φέτος ναι, είμαστε μαζί ένα τηλεοπτικό ζευγάρι με την Ελπίδα Γιακοβίδου. Νιώθεις δικαιωμένος, δηλαδή μετά από τόσες ώρες δουλειά σε διάφορα τσιπόστα όπως έχεις πει και εσύ, ήρθε η στιγμή να αναλάβεις ουσιαστικά το τιμόνι της εκπομπής. Κοίταξε, το τιμόνι το μοιραζόμαστε καταρχάς από κοινού με την Ελπίδα, γιατί αυτή είχε κάνει προηγουμένως διάφορα πράγματα, αλλά δεν μπορώ να πάρω την αποκλειστική ευθύνη γιατί ο καπετάνιος αυτού του πλοίου, γιατί ξέρεις πολύ καλά ότι η τηλεόραση γενικότερα είναι μια ομαδική δουλειά, ασχέτως ποιοι είναι οι μπροστάρες αυτοί που φαίνονται μπροστά. Τώρα, θέμα να αισθάνομαι δικαιωμένος, όχι αλήθεια, με ποια έννοια. Όταν ξεκίνησα, δεν φανταζόμουν πώς θα εξελιχθεί αυτό το πράγμα και ποτέ μου δεν θεώρησα ότι η τηλεόραση είναι κάτι που θα είναι στη ζωή μου για πάντα. Και εξακολουθώ να νιώθω με τον ίδιο τρόπο. Επίσης, την τηλεόραση δεν αντιμετώπισα ως το επάγγελμά μου με ποια έννοια. Μπορούσε να ήμουν υδραυλικός και τα εργαλεία μου να ήταν, ξέρω εγώ, το κατσαβίδι και το τρυπάνι και τέτοια. Εγώ ήμουν δημοσιογράφος και το εργαλείο της δουλειάς μου ήταν ο φακός. Με αυτόν τον τρόπο αντιμετώπισα την τηλεόραση. Δεν ψωνίστηκα δηλαδή ποτέ με αυτήν. Ούτε θεώρησα τον εαυτό μου κάτι το σπουδαίο επειδή βγαίνω ως το γυαλί. Μπορεί ο κόσμος να το αισθάνεται έτσι. Εμείς που είμαστε από μέσα και ξέρουμε πώς η δουλειά χρειάζεται μέχρι να βγει αυτό το τελικό αποτέλεσμα, ίσως να αισθανόμαστε και εξαντλημένοι μέχρι τη στιγμή που θα βγεις εκεί. Έχω μάθει πολλά πράγματα από αυτό, σίγουρα. Έχω γνωρίσει πολλά πράγματα και πολλούς ανθρώπους και πολλά είδη ανθρώπων και καταστάσεων μέσα από τη δουλειά μας. Αλλά να αισθάνομαι δικαιωμένος με αυτή την έννοια του όση δουλειά έχω ρίξει σε αυτό για να είμαι σήμερα στη συμπαρουσίαση με την Ελπίδα. Όχι, το θεωρώ φυσική εξέλιξη όταν είσαι πολλά χρόνια σε ένα χώρο και κάνεις καλά τη δουλειά σου. Προσπαθείς τουλάχιστον να κάνεις καλά τη δουλειά σου. Επιδίωξες όμως τον μπροστά από το φακό. Όχι, δεν το επιδίωξα καθόλου. Ήρθε από μόνο του όταν
Ως δημοσιογράφος της εκπομπής μου ζητήθηκε να αναλάβω κάποια τηλεοπτικά ένθετα εμβόλυμα στην εκπομπή. Θεωρήθηκε ενδεχομένως ότι αυτό που πρόσφερα εκεί ήταν αρκετά άνετο και αρκετά καλό για να κάνω και περισσότερα πράγματα. Και έτσι στη συνέχεια προέκυψε η συμπαρουσίαση, η ομάδα μαζί με άλλους πιο καταξιωμένους δημοσιογράφους. Έχω την εντύπωση, δικιά μου αίσθηση, ότι το ΡΙΚ λίγο στα δύσκολα σε φωνάζει. Με ποια έννοια? Όταν έφυγε η Γαβριέλα μετά από χρόνια και κάνατε αυτή την όμορφη ομάδα με τα άλλα παιδιά, ήσουνα μέσα στους συμπαρουσιαστές. Μετά όταν ξεκίνησε η Αλεξία η Καρακάνα, ξεκίνησε μόνη της. Mm-hmm. Τα μισά της τηλεοπτικής σεζόν μπήκε σαν παρουσιαστής, είχες τέλος πάντων περισσότερο ρόλο. Οπότε, σαν τηλεθεατής, έχω την αίσθηση ότι το ΡΙΚ φωνάζει σε στιγμές που ίσως χρειάζεται μια αλλαγή, έχει την ανάγκη για να πάει ένα βήμα παραπέρα. Να σου πω τι νιώθω εγώ. Αυτό που νιώθω στη δουλειά μου ότι είμαι υπολογίσιμος. Δεν έχω νιώσει σε καμία περίπτωση όλα αυτά τα χρόνια που εργάζομαι στο ΡΙΚ, είτε αυτή είναι η ομάδα παραγωγής που δουλεύω κάθε φορά, είτε τα ανώτερα διευθυντικά στρώματα, ότι με θεωρούν ένα ακόμη υπάλληλο. Και γενικότερα νομίζω ότι τον καθένα από εμάς τον αντιμετωπίζω στο βαθμό που επιτρέπεται και γίνεται σε ένα τέτοιο μεγάλο σπίτι και επαγγελματική στέγη όπως το ΡΙΚ, που μπορούσες να γνωρίζεις τον άλλο τόσο καλά ή να τον έχεις παρατηρήσει τόσο καλά τη δουλειά του. Νιώθω υπολογίσιμος όλα αυτά τα χρόνια. Τώρα, κάποια πράγματα να ξέρεις, και είναι καλό να το πούμε να το ακούσει για πρώτη φορά ο κόσμος, συμβαίνουν και τυχαία. Γιατί έτυχε να είμαι εκεί, γιατί έτυχε να αγαπώ αυτό που κάνω, γιατί έτυχε να γνωρίζω καλά το πρωινό μετά από τόσα χρόνια σε διάφορες θέσεις του πρωινού. Δεν είναι γιατί θεωρώ ότι είμαι τόσο σπουδαίος ή τόσο όμορφος ή τόσο καλός ή τόσο δεν ξέρω εγώ τι άλλο, που να έχω επιβάλει τον εαυτό μου στο πρωινό. Προφανώς όμως κάτι κάνεις καλά για να περνούν οι σεζόν και εσύ να. Να είμαι ακόμη εκεί. Προσπαθώ να συνεργάζομαι καλά με κάθε άνθρωπο που έρχεται στο πρωινό πρώτη φορά. Δηλαδή, ό,τι και να μου έχουν πει για τον καθένα που έχω συμπράξει μαζί του και έχω συνεργαστεί μαζί του στο πρωινό, ποτέ δεν έχω επηρεαστεί και δεν επηρεάζομαι γενικότερα στη ζωή μου από το τι μου λένε για τους άλλους. Θέλω να δημιουργώ ο ίδιος την δική μου εντύπωση για αυτόν, τη δική μου άποψη γι' αυτό και πιστεύω πάντα ότι ο καθένας μας θα βγάλει διαφορετικές πτυχές του χαρακτήρα του με τον οποιοδήποτε αναγκαστείτε να συνεργαστεί. Ανάλογα με το τι του δείχνει. Ακριβώς. Ναι. Δεν μπορεί όμως να ήταν όλα τέλεια και με τη Γαβριέλα και με τον Λουκά, το Χάματσο και με την Ελπίδα και με όλους όσους έχουν περάσει από το πρωινό. Σίγουρα κάποια στιγμή. Δεν ήταν και δεν είναι και δεν θα είναι και ποτέ. Με ποια άποψη? Όταν καλείσαι να υπάρξεις σε ένα τέτοιο πρόγραμμα με τόσους πολλούς ανθρώπους, είναι δεύτερη σου οικογένεια, η τηλεοπτική οικογένεια. Το ξέρεις ότι περνούμε πολλές ώρες σε αυτή την εργασία προκειμένου να βγει ένα αποτέλεσμα, είτε αυτό λέγεται 1,5 ώρα τη μέρα, είτε μια εκπομπή που είναι μεγατοσκοπημένη και θα παίξει, ας πούμε, κάποια στιγμή. Αυτή η συνύπαρξη εμπεριέχει ό,τι εμπεριέχει και η κανονική σου οικογένεια. Εντάσεις, όμορφες στιγμές, καυγάδες, διαφωνίες. Άρα με αυτή την έννοια, όχι, δεν είναι όλα ρόδινα. Απ' την άλλη, όπως και στην οικογένειά μου, προσπαθώ να είμαι ήρεμος και να κρατώ ισορροπίες και να είμαι πολύ ανοιχτός στο διάλογο. Αυτό επιχειρώ να κάνω και με όσους ανθρώπους συνεργάστηκα. Άρα, αν κάτι που κάνω καλά, που θέλω να το κάνω καλά και επιβάλλεται να το κάνουμε όλοι καλά, είναι να μιλάμε και να είμαστε ειλικρινείς στις σχέσεις μας. Έχω εισπράξει και ανειλικρίνεια, έχω εισπράξει και περίεργες συμπεριφορές στο παρασκήνιο όλου αυτού του πράγματος. Έχω κερδίσει και πολύ όμορφες φιλίες, καρδιακές πλέον φιλίες, άρα είναι όλα μέσα στο πρόγραμμα. Με άτομα της τηλεόρασης. Με άτομα που έχω συνεργαστεί, έχω δουλέψει. Ένα από αυτά που μπορώ να επικαλεστώ είναι και η Αγγελική Νικηφόρου και που μαζί ξεκινήσαμε στο πρόγραμμα. Στο πλάι της έμαθα, μαθήτευσα τη δημοσιογραφία. Ο Λουκάς, ο Χάματσος, ήταν ένα τεράστιο σχολείο για μένα και ήταν και ο άνθρωπος που μου εμπιστεύτηκε την αρχισυνταξία πολλών εκπομπών. Ο άνθρωπος που με έσπρωχνε στο να κάνω πράγματα. Έμαθα και άλλα πράγματα από την Αλεξία την Καρακάνα, μαθαίνω και άλλα πράγματα από την Ελπίδα. Από τον κάθε άνθρωπο έχει να μάθεις κάτι. Και αυτά που θεωρείς ότι δεν ταιριάζουν σε σένα και δεν μπορείς να τα υιοθετήσεις ως συμπεριφορές, μπροστά είτε πίσω από το γυαλί, αλλά και πράγματα τα οποία θεωρείς ότι ωραίο είναι αυτό, να κάνω έναν δανεισμό από αυτό το στοιχείο ή να επιστρέψω στον άλλο που είναι δίπλα μου να δείξει την προσωπικότητά του και εγώ να είμαι εκεί που χρειάζεται να συμμετέχω πιο ενεργά
και εκεί που δεν χρειάζεται να είμαι πιο ήρεμος. Αυτό θα σε ρωτούσα. Πώς μπορείς να διαχειριστείς τον χρόνο με έναν συμπαρουσιαστή, γιατί είστε δύο στο τιμόνι της εκπομπής φέτος, αυτό είχαμε πει και στην αρχή. Άρα πώς ξέρεις πού ξεκινάνε τα όρια του άλλου και πού σταματάνε τα δικά σου? Αυτά τα βρίσκεις στην πορεία, δηλαδή μπορεί να ξεκινά καμιά φορά λίγο αμήχανα το πράγμα. Όταν θα πω πίσω, ας πούμε, στην αρχή του προγράμματος, μέχρι να βρεις τις ισορροπίες στο θέμα πόσο μιλάει ο ένας, πόσο μιλάει ο άλλος. Πολλές φορές λόγω άγχους μπορεί να μας πιάσει και τα χειλογεία και η φλιαρία και το ανάποδο του να μαζευόμαστε και να μην μιλάμε, γιατί δεν ξέρουμε πότε είναι η κατάλληλη στιγμή να κάνουμε έτσι την πάσα μας ή το να πούμε το δικό μας, το κομμάτι. Θα βρίσκεις όταν υπάρχει αμοιβαία αντιμετώπιση αυτής της δίκαιας μοιρασιάς μεταξύ των εμπλεκομένων. Με την ελπίδα νιώθω ότι υπάρχει αυτό το πράγμα. Ίσως επειδή έχει και ένα ταμπεραμέντο, αν θέλεις, ελπίδα διαφορετικό, της παραχωρώ, ας πούμε, τον χώρο και τον χρόνο να κάνει πράγματα που δεν είχαμε δοκιμάσει στο παρελθόν. Αλλά έχω να πω ότι σε κάθε ομάδα, σε κάθε πείραμα τηλεοπτικό που έχει κάνει το ΡΙΚ, έχω πάρει και διαφορετικά πράγματα. Και κουβαλώ αυτή την εμπειρία, γιατί με τον κάθε άνθρωπο έχουμε δημιουργήσει πολύ ωραίες στιγμές στο προνάδικο του ΡΙΚ, κάποιες όχι τόσο πετυχημένες, αλλά κάποιες πολύ πραγματικά ξεχωριστές. Μετά από το πρωινό, τι σκέφτεσαι ή τώρα είναι μόνο αυτό μέσα στο μυαλό σου? Υπάρχουν νέα project που θα ήθελες να παρουσιάσεις, να επιμεληθείς? Θα σου πω, γιατί έχω το δηλώσει και σε μια άντυπη συνέντευξη. Πρέπει να σου πω ότι γενικότερα είμαι άνθρωπος που εργάζεται στο τώρα και λειτουργεί στο τώρα. Έχω πλάνα πάντα στο μυαλό μου, μακροπρόθεσμα και όνειρα και στόχους. Είτε αυτό λέγεται οικογένεια, είτε λέγεται επάγγελμα. Αλλά προτιμώ και θέλω να δουλεύω στο τώρα, γιατί πιστεύω πολύ αυτό που λέμε ότι όταν εμείς κάνουμε σχέδια, ο Θεός γελάει. Έχοντας πολύ πίστη πραγματικά σε αυτή τη δύναμη που υπάρχει μέσα μας και λειτουργεί τα πράγματα γύρω μας, θέλω να εστιάζω στο τι γίνεται αυτή τη στιγμή. Τώρα, όσον αφορά τηλεοπτικά, έχω δηλώσει πολλές φορές ότι είμαι ταγμένος στην εκπαιδευτική τηλεόραση. Θεωρώ ότι αν η τηλεόραση μπορεί να χρησιμοποιηθεί στην πλήρη δύναμή της, με την καλή έννοια πάντα και με καλό αποτέλεσμα, μπορεί να δημιουργήσει πραγματικά, να εκπαιδεύσει τους ανθρώπους και να περάσει μηνύματα που χρειαζόμαστε αυτή την εποχή, τέτοια μηνύματα. Θα μου άρεσε πάρα πολύ να κάνω πράγματα ως γονέας πλέον, που βλέπω πόσα προβλήματα, πόσα πράγματα υπάρχουν στο μεγάλωμα ενός παιδιού και πόσα κενά υπάρχουν στο θέμα επιμόρφωσης εμάς των γονιών, αλλά και στη σχέση αυτή που δεν υπάρχει του σχολείου με τους γονείς. Θα ήθελα πάρα πολύ να έκανα μια εκπαιδευτική εκπομπή που να μην είναι καθημερινή, να είναι εβδομαδιαία, αν θες, που να ασχολείται με αυτά τα θέματα και αυτά τα προβλήματα. Και να δίνουμε όμως, να κάνουμε ουσιαστικές συζητήσεις και να δίνουμε επαρκείς λύσεις σε αυτά τα προβλήματα που υπάρχουν. Πιστεύεις ότι οι νέοι άνθρωποι, γιατί αυτή η εκπομπή θα αφορούσε περισσότερο νέους ανθρώπους, νέους γονείς, πιστεύεις ότι παρακολουθούν τόσο πολύ τηλεόραση η δικιά μας γενιά? Θεωρώ ότι θα παρακολουθήσουν αυτό που νιώθουν ότι τους αρέσει, είτε λέγεται ψυχαγωγικό, είτε εκπαιδευτικό, είτε κοινωνικό. Αποστρέφονται η ηλικία μας και οι μικρότεροι την τηλεόραση, όταν θεωρούν ότι δεν έχει κάτι να τους προσφέρει ουσιαστικό ή αυτό που έχουν δει είναι επαναλαμβανόμενο. Άρα δεν έχει κάτι να προσθέσει στο ίδιο αυτό που παρακολουθούν και στο ιδιωτικό κανάλι ή έχουν παρακολουθήσει ξανά. Όμως αυτή είναι και η αξία της τηλεόρασης, ότι μπορεί, δεν θα ανακαλύψει την ταχυνόπιτα, να το μιλήσω έτσι πιο λαϊκά, αλλά μπορεί να επαναφεύρει τον εαυτό της, δημιουργώντας νέα προγράμματα σε κάθε κατηγορία, που να απευθυνθεί σε νεαρότερα κοινά. Νιώθεις την ασφάλεια του ΡΙΚ, με ποια έννοια το λέω? Οι συνάδελφοί σου σε ιδιωτικά κανάλια, υπάρχει αυτό το άγχος, ότι θα γίνει στη νέα σεζόν? Πολλές φορές έχουμε φτάσει στο σημείο να μην μιλάμε για τη νέα σεζόν, να μιλάμε για τον επόμενο, μήνα, τι θα συμβεί. Νιώθεις ασφάλεια στο ΡΙΚ? Ναι, θα έλεγα ψέματα ότι κάποιος που εργάζεται αυτή τη στιγμή στο ΡΙΚ δεν αισθάνεται την ασφάλεια με την έννοια αυτό που λες, ότι ακόμα και να σταματήσει η εκπομπή ως ένας εργαζόμενος αορίστου χρόνου, γιατί δεν είμαι μόνιμος στο ΡΙΚ, είμαι σε ένα καθεστώς εργοδότησης που θα με τοποθετήσουν κάπου αλλού και θα κάνω κάτι άλλο και θα έχω εργασία. Δεν αισθάνομαι μόνο ασφάλεια, αισθάνομαι και ευγνώμων που έχω, είμαι τυχερός να έχω μια τέτοια συνθήκη εργασίας. Αλλά δεν πάβεις από το να έχεις επιθυμίες ως άνθρωπος, να σκέφτεσαι διάφορα πράγματα. Μπορεί να συμβούν πράγματα που να πρέπει να τα βάλεις στη ζυγαριά του τι κάνω τον επόμενο χρόνο. Επίσης, κάθε φορά πρέπει που περνά μια σεζόν
και γίνεται ένα νέο σχέδιο του τι θα κάνεις, να ρωτάς τον εαυτό σου αν αυτό που πάει να αρχίσει και με αυτούς που πρόκειται να δουλέψεις, αν νιώθεις καλά και σε γεμίζει, ακριβώς και σε γεμίζει για να προχωρήσεις. Και κανένα ποσό οικονομικό, που δεν είναι και τεράστιο, και καμία τέτοια ασφάλεια την οποία περιγράφουμε δεν αξίζουν από το να μην νιώθεις ψυχολογικά καλά με αυτό που κάνεις και με αυτούς που το κάνεις. Θα έφευγες από το ΡΙΚ να πάει σε ένα ιδιωτικό κανάλι για ένα project το οποίο θα ήταν στα μέτρα σου, θα ήταν αυτό που ονειρεύεσαι, με το άγχος ότι μέχρι όσπου πάει αυτή η εκπομπή, μακάρι να κλείσουμε, ας πούμε, τη χρονιά. Θα αφήνεις το ΡΙΚ. Είμαι της άποψης ότι ποτέ μη λες ποτέ. Δηλαδή, μπορεί η πρώτη αντίδραση τώρα θα σου έλεγα ότι όχι. Αλλά δεν έχει γίνει κάτι τέτοιο για να έχω σημείο αναφοράς του πώς θα αντιδράσω και συναισθηματικά και ψυχολογικά σε μια τέτοια πρόταση. Που θα μου έλειπε, δηλαδή μου λείπει το να πραγματοθεί μια πρόταση που έχω εισηγηθεί, που να είναι ακριβώς κομμένη και ραμμένη στα μέτρα μου όπως το λες. Όμως νιώθω πραγματικά καλά με ό,τι κάνω κάθε χρόνο. Νιώθω ακόμη καλύτερα αν μπορώ μέσα στον τηλεοπτικό χρόνο που μας δίνεται και στις συναποφάσεις που παίρνονται για το περιεχόμενο της εκπομπής να προσκαλούνται άτομα που έχουν να πούν κάτι, που έχουν να περάσουν όμορφα μηνύματα. Και θεωρώ ότι το πώς συμβαίνουν τα πράγματα μέχρι στιγμής συμβαίνουν γιατί έτσι έπρεπε να γίνουν. Τώρα, αν μου γίνει μια τέτοια πρόταση ή αν εγώ επιθυμήσω να κάνω κάτι και εκτός τηλεόρασης, άσχετο με τον επαγγελματικό μου χώρο, που θεωρήσω ότι είναι το επόμενο καλύτερο βήμα για μένα και την οικογένειά μου. Να είσαι σίγουρη ότι είμαι άνθρωπος που ρισκάρει και θα το κάνει. Χωρίς να έχει στο πίσω μέρος του μυαλού του ότι υπάρχει μια οικονομική ασφάλεια στο ΡΙΚ. Θα είναι καλό να το ζυγίζεις, ειδικά όταν εξαρτούνται από σένα οικονομικά η οικογένειά σου, αλλά δεν είναι και σωστό να είσαι κάπου που αρχίζεις να νιώθεις σε οποιαδήποτε στιγμή συμβεί αυτό δυστυχισμένος. Και ότι μπορεί να φθήρεσαι γιατί είσαι ακριβώς, στα, ναι. Ως άνθρωπος, ίδια και στα ίδια. Ως πνεύμα, ως ύλη, όλα αυτά πρέπει εκεί που είσαι κάθε φορά να νιώθεις ότι πραγματικά ασχέτως με τα ωράρια που όλοι έχουν περίεργα ωράρια θα μπορούσα να ήμουν, ξέρω εγώ, πυροσβέστης, γιατρός. Και να έχεις βάρκες. Ακριβώς, που θαυμάζω πάρα πολύ αυτά τα επαγγέλματα γιατί περιέχουν και πάρα πολύ κίνδυνο και εξαρτώνται και ζωές ανθρώπων από αυτούς. Αυτούς τους ανθρώπους είναι που θαυμάζω και λέω πραγματικά είναι άξιοι επένων για τα ωράρια τους και τις συνθήκες εργασίας τους και το μισθό που ενδεχομένως παίρνουν τους αξίζει. Τόσο καιρό είσαι στο πρωινό και έχουν περάσει αρκετοί άνθρωποι και έχεις πάρει και αρκετές συνεντεύξεις. Υπήρξαν άτομα συνεντευξιαζόμενοι που σε δυσκόλεψαν, που έλεγες δεν περνάει η ώρα, δεν μιλάνε, δεν βγάζουν τίποτα. Να σου πω τι συμβαίνει. Είτε κάποιος είναι επώνυμος, είτε κάποιος είναι λιγότερο γνωστός, ή θα φέρεις κάποιον από ένα φιλανθρωπικό ίδρυμα, υπάρχει πάντα για τον κόσμο αυτό το θέμα με την κάμερα. Δηλαδή πόσο άνετα ή όχι νιώθουμε αυτό. Και συμβαίνει πολλές φορές κάποιοι άνθρωποι να μην νιώθουν άνετα με αυτό, και ενώ ήταν λαλίστατη στην τηλεφωνική μας επικοινωνία όταν κανονίζαμε το θέμα, ξαφνικά με το που κάθονται στο στούντιο ή τους βάζεις μια κάμερα μπροστά τους για συνέντευξη, παθαίνουν ένα πανικό. Σε αυτές τις περιπτώσεις πρέπει να σέβεσαι αυτή την φοβία ή την ανασφάλεια ή την απειρία του κάθε ενός που έχεις απέναντί σου και να τον βοηθάς να κάνει το καλύτερο που μπορεί. Γιατί το διάστημα που σου δίνεται είναι μια συνέντευξη μαγνητοσκοπημένη και θα παίξει αργότερα στο πρωινό, είτε είναι μια ζωντανή. Έχουν συμβεί τέτοια παραδείγματα. Αλλά και αισθάνεσαι πολύ άβολα περισσότερο για αυτόν που έχεις απέναντί σου, για αυτήν, για το ότι ακριβώς νιώθει περίεργα με το όλο πράγμα που σε σένα είναι τόσο φυσικό, επειδή πλέον το ζεις καθημερινώς. Τι σου λείπει από την κυπριακή τηλεόραση? Την κυπριακή τηλεόραση μου λείπει σε πολλές φορές και πολλά πράγματα η ουσία. Θεωρώ ότι δημιουργούνται πράγματα ευρείας και εμπορικής κατανάλωσης. Με αποτέλεσμα να εκπαιδεύουμε, να μαθαίνουμε το τηλεοπτικό κοινό να λειτουργεί με αυτόν τον τρόπο. Μπορεί να υπάρχουν άνθρωποι που η μόρφωσή τους ή τα πράγματα που έχουν δει ή τα βιώματά τους ή το ότι έχουν ζήσει στο εξωτερικό να τους έχει κάνει πιο απαιτητικό τηλεοπτικό κοινό. Υπάρχουν όμως και άνθρωποι που όταν τους δίνεις μια κονσέρβα και πεινάνε, θα ανοίξουν την κονσέρβα και θα την φάνε γιατί πεινάνε. Αυτό έχει να κάνει και με την πνευματική αντίληψη των ανθρώπων και όχι τόσο με το μορφωτικό τους επίπεδο. Αν οι επιλογές σου στην κυπριακή τηλεόραση είναι 6-7 συγκεκριμένες, κάπου θα επιλέξεις από το χειρότερο το καλύτερο για να παρακολουθείς. Τώρα, από τον καιρό που έχει μπει η
η τηλεόραση που αφορά το να παρακολουθείς σε podcasting, δηλαδή να παρακολουθείς το ίδιο μια εκπομπή στην ώρα που θέλεις, οι σειρές επίσης και άλλα τέτοια προγράμματα που επιλέγεις να δεις. Πράγματα που θεωρώ ότι η κυπριακή τηλεόραση και γενικότερα η τηλεόραση του real time έχει πρόβλημα στο πώς θα ανταγωνιστεί αυτό το πράγμα. Άρα με αυτή την λογική καλόμαστε να δημιουργήσουμε εκπομπές, είτε αυτές λέγονται ζωγραφικές, είτε ψυχαγωγικές, με πολύ συγκεκριμένο περιεχόμενο και με πολύ ανεβασμένο επίπεδο. Θεωρώ ότι ο κυπριακός κινηματογράφος κάνει σπουδαία άλματα και θα μπορούσαμε να αντλήσουμε από εκεί και έμπνευση και κόσμο από εκεί και να τον φέρουμε στην καθημερινή τηλεόραση και να κάνουμε ακόμη καλύτερα τα αφιστάμενα προγράμματα που έχουμε. Μου λείπει αυτό, μου λείπει ακόμη καλύτερο επίπεδο, ακόμη καλύτερη ποιότητα, παρόλο που ο κόσμος άρχισε και να θέλει να εμποδίζει αυτή την ταχύτητα με την οποία έρχονταν τα πράγματα και να απορρίπτει πολλά κόνσεπτ που μόλις βλέπαμε ένα reality, για παράδειγμα, επιβίωσης, ξεπετάγονταν άλλα 5 την ίδια σεζόν ή την επόμενη. Σου λέει ο κόσμος, φτάνει, δεν θα τα δω όλα μαζί και δεν θέλω και δεν μπορώ. Τι δεν θα παρουσιάζεις ποτέ στην τηλεόραση? Δεν ξέρω. Η αλήθεια, δεν είμαι άνθρωπος που... ίσως να μην έκανα ποτέ κάτι που στα δικά μου μέτρα και σταθμά να ήταν πολύ κίτρινο. Πολύ κουτσομπολίστικο. Μπορεί να έχω αναγκαστεί, αν θες, ή να τα έχουν φέρει συνθήκες τέτοιες που στο πρωινό να έχω κάνει πράγματα που θεωρούσα ότι δεν θα έκανα και να τα αντιμετώπισα και πιο ψύχρεμα και να είδα ότι δεν είναι και τόσο κακό να κάνεις αυτό απ' το άλλο. Αλλά όταν έχεις μέτρο σύγκρισης το να κάνεις μια εκπαιδευτική εκπομπή όπου εκεί νιώθεις πολύ συγκεκριμένα, νιώθεις πολύ άνετα, νιώθεις ότι είσαι μέσα στα νερά σου. Όταν σε ρίξουν σε άλλα νερά, νιώθεις λίγο άβολα. Τώρα, είτε θα καταφέρεις να κολυμπήσεις, είτε λίγο θα πνιγείς μέσα σε αυτό και θα τα ακούσεις και θα πρέπει να σκύψεις το κεφάλι. Δεν θα ήθελα να κάνω κάτι το οποίο να είναι τόσο κίτρινο που, που συμβαίνει να υπάρχουν τέτοιες εκπομπές στην Ελλάδα κυρίως. Δεν θα μου ταιριάζει στην ιδιοσυγκρασία μου. Πώς εισπράττεις την αγάπη του κόσμου? Την εισπράττω καταρχάς σε μεγάλη ποσότητα. Ίσως επειδή επέλεξα να κρατήσω ένα πιο σοβαρό προφίλ σε ό,τι έχω κάνει μέχρι τώρα, γιατί αυτό είναι ο χαρακτήρας μου. Δηλαδή, θα κάνω και πλάκα και έχω υπάρξει ακόμη πολύ πιο πλακατζής στην προσωπική μου ζωή. Μετά, δεν ξέρω, ίσως με τα παιδιά, μεγαλώνοντας, οριμάζοντας, έπεσαν λίγο αυτή η τρελή τόνη. Πέρασε και μια τεροχρονισμένη εφηβεία. Γιατί δούλευα από μικρός, είχα οι καταστάσεις της ζωής που έβλεπα γύρω μου, οι οικονομικές συνθήκες και άλλες που βίωσα στη ζωή μου, με έκαναν να αντιμετωπίσω τα πράγματα πολύ πιο σοβαρά από ό,τι έπρεπε. Άρα, όταν πέρασα σε μια φάση πλέον που είχα κάποια χρήματα με τη δουλειά, ένιωθα πιο ασφαλής, έβγαλα μια ετεροχρόνισμη εφηβεία. Και αυτό συμβαίνει γιατί ό,τι δεν περάσει στον καιρό που πρέπει, θα έρθει να σε βρει μετά. Δηλαδή, μου έτυχε, ας πούμε, να πάω κάποτε στο ΡΙΚ με δύο διαφορετικά παπούτσια γιατί ήταν άποψη. Είχα, ας πούμε, μέσα στη συλλογή μου τα καπέλα, είχα και κάποια πιο φυσιολογικά, είχα και κάποια λίγο extreme. Ναι, που τα βλέπω τώρα και λέω, αυτό ήταν λίγο φηβικό και μου έβγαινε παλιντρομητικά. Και εσύ σε ποια ηλικία το πέρασες? Το πέρασα στα 25 κάτι. Ναι. Δηλαδή, επειδή δεν το πέρασα ακριβώς τότε, τότε που ήταν η ηλικία που έπρεπε να το περάσω, που έπρεπε να γυρνάω στα μπαράκια και να κάνω τη ζωή που έκαναν τα παιδιά της ηλικίας, που εγώ δούλευα. Δούλευα γιατί η οικογένεια μου χρειαζόταν βοήθεια, γιατί το αντιλαμβανόμουν αυτό και ήθελα να βοηθήσω. Και όλο αυτό με έκανε να στερηθώ εκείνη την περίοδο που ήρθε και με βρήκε αργότερα. Ευτυχώς την πέρασα γρήγορα. Εχτέθηκα ίσως λίγο με τα συνδυασμένα. Το διασκέδασες όμως. Το διασκέδασα και δεν το μετανιώνω γιατί έπρεπε να βγει. Και αυτό ισχύει και για ό,τι έχουμε μέσα μας ως συναισθήματα, ως πράγματα που δεν περάσαμε. Αν δεν τα περάσουμε, αν δεν τα χορτάσουμε, αν δεν τα βιώσουμε, θα έρθουν να μας βρουν όταν θα θέλουμε, αν θέλουμε να κάνουμε οικογένεια και θα πρέπει να τα επομιστεί η σύντροφός μας ή τα παιδιά μας. Άρα καλό είναι να γίνονται έστω και τροχρονισμένα, έστω και αργότερα και να μας βρουν οι άνθρωποι μας έτοιμους. Γιατί πρέπει να είσαι έτοιμος όταν θα ξεκινήσει η οικογένεια. Σωστά. Έχω πάρα πολλά να σε ρωτήσω. Θα μου επιτρέψεις να βάλω μια ανατελεία. Να πάμε να δούμε τις συμβουλές για τα παιδάκια μας από τις νηπιαγωγούς του νηπιαγωγείου Καρουζέλ και επιστρέφουμε. Καλησπέρα σας, είμαι η Βίκη Χρήστου και σήμερα θα μιλήσουμε για τη σχέση νηπιαγωγού με γονέα. Η σχέση νηπιαγωγού γονιού για να λειτουργήσει πρέπει να υπάρχει εμπιστοσύνη και συνεργασία. Τα μικροπροβλήματα στη δουλειά μας είναι αναπόφευκτα. Εμείς προσπαθούμε να κρατήσουμε τις ισορροπίες μεταξύ των παιδιών, μαθαίνοντας τους τις αξίες της φιλίας, της αλληλοβοήθειας και της συνεργασίας.
Γι' αυτό, όπως είπαμε και πιο πάνω, το θέμα εμπιστοσύνη είτε ανάμεσα στα παιδάκια είτε ανάμεσα στους γονείς είναι πολύ σημαντική. Για παράδειγμα, ένα μικρό πρόβλημα που μπορεί να συμβεί σε έναν νηπιαγωγείο είναι η διαμάχη ανάμεσα σε δύο παιδάκια. Σε αυτήν την περίπτωση, καλό θα ήταν ο εκπαιδευτικός να το λύσει αφού ήταν εντός του νηπιαγωγείου, επειδή τα παιδάκια σε κάποια περίπτωση τα βρίσκουν, ενώ όταν υπάρξει παρέμβαση από τους γονείς, σίγουρα θα υπάρξουν περισσότερα προβλήματα και παρεξηγήσεις. Αναπόφευκτο όμως στη δουλειά μας θα είναι να μην υπάρξουν παρεμβατικοί γονείς. Φυσικά ο καθένας έχει τις δικές του απόψεις και τον τρόπο αντιμετώπισης του κάθε προβλήματος. Όμως εδώ εμείς πρέπει να κρατούμε κάποιες ισορροπίες και μια γραμμή, ούτως ώστε να κινούμαστε όλοι πάνω σε αυτόν. Γι' αυτό καλύτερα με τη συζήτηση και την επεξήγηση στους γονείς, να μπορέσουμε να λύσουμε μαζί το πρόβλημα και όχι ο καθένας από τη δική του μεριά.